Του πρώτου Alexander Classic, Νίκος Μουσουνίδης. Νίκο, συγχαρητήρια. Είδαμε επί σκηνής μία τιτανομαχία. Είχες ένα πολύ άξιο αντίπαλο. Πώς βίωσες και ποια είναι η γνώμη σου για τον αγώνα? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, ευτυχισμένος θα έλεγα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολος αγώνας. Συγχαρητήρια στον Παντελή. Ήταν πολύ δύσκολος αγώνας. Μας βγάλανε πόσες φορές μπροστά. Όντως ήταν τιτανομαχία. Τι να πω, συνεχίζουμε, δουλεύουμε κεφάλι κάτω για τον επόμενο αγώνα στις 16 Νοεμβρίου που είναι στην Αθήνα. Χαλάλη η πείνα, η στέρηση, η κούραση, όλα. Ευχαριστώ τον κόσμο που ήρθε από όλη την Ελλάδα σήμερα να με δει. Είδατε και μόνοι σας τι γινόταν στο... Νίκο, ο κόσμος αγαπάει. Γιατί πιστεύεις ότι γίνεται αυτό? Περισσότερο πιστεύω από αρκετούς αθλητές. Γιατί πιστεύω. Ναι, γιατί ο κόσμος αγαπάει. Είσαι πάρα πολύ αγαπητός στον κόσμο του bodybuilding. Γιατί, εντάξει, τι να σου πω τώρα, εντάξει, τους το βγάζω ρε Μανώλη, ξέρω εγώ, μου λένε, επειδή συμπεριφέρομαι καλά, αυτά, εντάξει, τι να πω, δεν ξέρω. Νίκο, εγώ θα έλεγα επειδή είσαι αυθεντικός και ειλικρινής, εντάξει, είσαι πάντα ο εαυτός σου. Αυτό πάντα, ναι, εννοείται, το ξέρουμε, το ξέρουν πολύ. Και από το podcast που κάναμε και το καλοκαίρι. Και θα ξανακάνουμε. Τώρα επόμενος σταθμός. Επόμενος σταθμός 16 Νοεμβρίου στην Αθήνα και πρώτα ο Θεός, πρώτο επαγγελματικό αγώνα σαν IFBB Elite, πρώτο ντεπούτο μου στην Πορτογαλία που είναι 5 με 6 Δεκεμβρίου. Θερμά συγχαρητήρια, καλή δύναμη για τη συνέχεια. Στο MTA Podcast αγαπάμε Νίκο Μουσουνίδη, σου αξίζουν τα καλύτερα και σε ευχαριστούμε που δίνεις παλμό και τόνο όπως τα παλιά στους ελληνικούς αγώνες. Καλή δύναμη. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να το χαρήκατε σήμερα και να μείνει στην ιστορία αυτός ο αγώνας. Θα μείνει στα σίγουρα. Νίκος Μουσουνίδης, γενικός νικητής. Ευχαριστώ παιδιά. Δεν ξεκούρασε, Νικόλα.